Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Και σήμερα θα παίξουμε ψεύτικα στη Brainrot. Όπως βλέπετε σε αυτό έχει σάπειρη τύχη, γι' αυτό βγάζει τόσα σπάνια Brainrot. Έχω 1.000.000 ευρώ και θα αγοράσω... Τι μπορώ να αγοράσω να μου πεις με 1.000.000 ευρώ? Φέρω ένα σαλαμένο πενγκουίνο. Ωχ! Ένας κροκοδιλίτος. Δεν μπορώ να τα πάρω, ρε φίλε. Κοίτα, και να μην την κλείδωνα. Σιγά μην πήγαινε κάποιος να μου κλέψει το Brainrot. Έχουν τόσο καλά. Να πάω να κλέψω τώρα ένα σαλαμένο πενγκουίνο. Βάζει τόσα καλά και δεν έχω λεφτά. Θα πάω να κλέψω. Εσύ τι έχεις? Ένα νομπίνι πιτσανίδι. Αυτό το στυλ Brainrot δεν με τρέλανε τόσο πολύ, γιατί δεν πετάει συνέχεια σπάνια. Οπότε θα πάρει ένα 7,5 στα 10. Live. Το επόμενο που θα παίξουμε είναι κλέψε ένα 99 Days in the Forest. Βέβαια δεν είναι στυλ Brainrot, αλλά είναι με στυλ. Όπως βλέπετε έχει τα παιδιά που είναι εγκλωβισμένα, λύκους και διάφορα άλλα. Τι έγινε? Έχω και αυτό εδώ όπως στη Brainrot να τους βαράω. Εσύ τι έχεις? Εντάξει. Φτωχός. Ο βάτραχος. Το θέλω. Την πήρα άλλος. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Και τώρα πρέπει να περιμένω μέχρι να βγει κάτι καλό. Legendary. Έλα εδώ. Και μύθικα, αλλά δεν μπορώ να το πάρω. Δεν μπορώ να την κλειδώσω, γι' αυτό έκανα έτσι και πριν. Τώρα κάνω βόρτες. Όχι, σε αυτό μου άρεσε περισσότερο από το προηγούμενο. Οπότε θα το βάλω ένα 8 στα 10. Live. Τώρα παίζουμε στη La Country. Και όπως καταλάβετε και από το τίτλο, κλέβουμε χώρες. Έχω πολύ καιρό να το παίξω αυτό. Και έχω την Ελλάδα, που για κάποιο λόγο μου έβγαλε 2 εκατομμύρια. Έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω και μέχρι και το common που είναι η Ελλάδα μου έβγαλε million. Φανταστείτε. Έχω ένα legendary. Και είμαστε εκεί που βγαίνουν οι χώρες. Good. Σε ένα το βγαίνουν και mythic και legendary. Μόνο common τώρα πετάει. Θα σας δείξω λίγο τη βάση.
Έχω Rare τη Σουηδία, την Μαλαισία, την Ιαπωνία, το Iran Legendary, το Μεξικό. Έχω την Ελλάδα, την Ινδία, Σομαλία, δεν ξέρω ποια είναι αυτή η χώρα, και την Βραζιλία. Και τώρα θα κάτσουμε εδώ μέχρι να βρει και ένα σπάνιο. Καλά, εντάξει, πλάκα. Ωχ! Epic, Ινδονησία. Ινδονέσια. Εν τω μεταξύ, στο Brain αυτό θα το κάνει. Όταν παίρνεις ένα καινούριο Brain Rot, στο βγάζει μέσα στην οθόνη. Να την ακαλώς την. Σε 20 δεύτερα βγαίνει Legendary και Mythic. Αυστρία, Ισπανία, 10 δευτερόλεπτα. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Η Αλβανία είναι Legendary. Κίνα! Φέρ' την εδώ. Όχι, είναι γεμάτη η βάση μου. Και κάποιος πάει να μου κλέψει. Πάει να μου κλέψει την Ινδία. Έλα εδώ. Νάτος. Τια. Όχι. Έλα ρε φίλε. Ναι. Σε αυτό το παιχνίδι μ' αρέσει πάρα πολύ. Οπότε θα το βάλω 9 στα 10. Leave. Τώρα θα παίξουμε Still an Anime. Πρώτη φορά το παίζω. Οπότε πάμε να δούμε. Λέει αγόρασε ένα Naruto. Έλα εδώ. Έχει live event. Γιατί παίζει μουσική. Έλα εδώ Naruto. Το πρώτο μας anime. Ο Naruto. Βγάζει ένα δευτερόλεπτο. 1 ευρώ το δευτερόλεπτο. Φέρε κι άλλο να μου βγάζει πιο πολλά. Έχω 54 ευρώ. Οπότε μόνο Naruto μπορώ να αγοράσω. Ή μπορώ να κλέψω. Με βάρεσε κάποιος. Και με κλείδωσε. Ναι. Λίγο. Παιδιά, δεν χρειάζεται να πατήσω respawn για να βγω. Απλά σου βγάζει ένα leave. Και απλά το πατάς και βγαίνεις από τη βάση. Τέλειο. Mythic! Δεν έχω τα λεφτά. Τα μισά δεν τα ξέρω, δεν είμαι fan anime. Δηλαδή αυτό τον Κατζένου δεν τον ξέρω. Το Λούφι δεν τον ξέρω. Μόνο το Goku ξέρω. Και τον Naruto. Ναι. Και σε αυτό εδώ το παιχνίδι θα το βάλω ένα 8 στα 10. Αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.